Αυτό που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ότι είστε το καλύτερο σχολείο που πέρασα από εδώ. Μη φουσκώνεις, Νικολαίδη. Γιατί έχεις και εσύ, όπως και όλοι σας, πάρα πολλά χιλιόμετρα να τρέξεις. Και πολλά εμπόδια να ξεπεράσετε. Μέχρι να φτάσετε στην απόκτηση του αντικειμενικού σκοπού, που δεν είναι άλλος παρά η απόκτηση της αξιοπρέπειας και του αυτοσεβασμού. Ήρθατε 200 και μείνατε 9. Αλλά αξίζει τόσο ένα τάγμα. Αυτό θέλω να το θυμόσαστε αύριο που θα πάτε για τελευταία φορά στο στίβο μάχης. Θέλω να δώσετε τον καλύτερό σας σε αυτό, σαν να είσαστε σε πραγματική επιχείρηση. Εκείνο που μετράει είναι η ακρίβεια, ο συγχρονισμός, η εκτέλεση και πάνω απ' όλα ο χρόνος. Αποθέσατε. Δύο βήματα αριστερά. Θέσεις αναλάβατε. Προσοχή. Τώρα ο Λοχίας με τον εκπαιδευτή θα σας δείξει μια άσκηση. Απόκρουση με μαχαίρι. Έλα.
Και η σκάλα είναι πολύ κοντά. Πάω καπέλο, Ναι, πάω καπέλο. Γεια σου κύριε Λοχαγέ! Γεια σου Ροίδη! Γεια σου, το καλό. Γεια σου Λοχέα. Καλός πολίτης, ρε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Κρίμα που δεν μας έμεινε εκπαίδευση ο Σταθάτος. Να μου το θυμάσαι. Αυτό το παιδί θα δυσκολευτεί να επιβιώσει εκεί πέρα έξω. Γιατί δεν συμβιβάζεται. Και να σου πω, καλά κάνει. Έχεις δίκιο. Την ιστορία του Σπύρου Σταθάτου έχουμε πρόθεση να σας διηγηθούμε. Μια ιστορία απλή. Όπως απλή είναι και η ίδια η ζωή. Είναι η ιστορία ενός νέου που πίστεψε ότι μπορεί να γίνει πρωταθλητής και έπεσε χαμηλά στις στιγμές αδυναμίας. Βρέθηκε αντιμέτωπος με το εύκολο χρήμα, το λευκό θάνατο, τη σάρκα για νίκιασμα. Μπόρεσε όμως να αντισταθεί στην ταπείνωση, τον εξευτελισμό, την ισοπαίδωση και να σταθεί στο τέλος άξιος, όρθιος στο βάρθρο του πρωταθλητή. Μπορείς να μου εξηγήσεις γιατί πέταξες τα όργανα γυμναστικής? Γιατί σου είναι άχρηστα. Αυτό το γραφείο έχεις ανάγκη για να μεγαλώσεις τη δουλειά μας. Να εκμεταλλευτείς τα προγράμματα της ΕΟΚ, να χωθείς στο χρηματιστήριο και να αυγατήσεις την περιουσία μας. Όσο για προπόνηση, τόσες αλάνες υπάρχουν στο ναύπλιο. Φρόντισε να πηγαίνεις τα πρωινά των Κυριακών και να το ρίχνεις στην τρεχάλα. Άντε Σπύρο, με τα νιάτα σου και την πείρα μου θα κάνουμε θαύματα. Δεν νομίζεις ότι ξέχασες κάτι? Τι ξέχασα? Να με ρωτήσεις. Όταν πρόκειται για το μέλλον του γιού μου, δεν ρωτάω. Αποφασίζω. Άκουσε, κανόνισε σήμερα ένα μικρό γλεντάκι για να γνωρίσεις τους ανθρώπους που θα συνεργαστείς. Και μην αρχίσεις τις ανομισίες για πάλι και Ολυμπιακούς, έτσι. Από την ξυλία θα ζήσεις και όχι από τις λαβές. Κατάλαβες? Κύριε Γεωργή,
Ο γιος μου. Ευχαριστώ. Απολύτως που ρωτώ. Θα με λαμβάνετε εργοστάσιο όλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Κουρνότο. Θα λαμβάνει όλη την ιδέα. Θα αναλάβει τώρα το εργοστάσιο του πατέρα του. Τα πάντα όλα καλά. Το κλεντάμε. Βλέπεις. Έτσι και με βγες από τη λίστα θα σκάσω. Α, πρέπει να συνηθίσεις τον κόσμο που θα ζήσεις από εδώ και πέρα. Πάντως, έχεις κατακτήσει το ασθενές φίλο. Ακόμα και σαν ξυλέπορας. Άννα. Καλός πολίτης και καλή σταδιοδρομία. Μην ανησυχείς, Δέσποινα. Η σταδιοδρομία του είναι εξασφαλισμένη. Αγόρι μου, θα γίνεις αυτό που αποφάσισα. Και σταμάτα τις ανοησίες. Ανοησίες είναι να θες να με κάνεις μετά έτσι θέλω ξυλόπωρα. Σπύρο, σε παρακαλώ πάρα πολύ, σταμάτα. Μα τέλος πάντων, πώς μπορείς να μιλάς έτσι για μια δουλειά που άρχισε ο παππούς σου και συνεχίζει ο πατέρας σου. Τέλος πάντων, από αυτή τη δουλειά ζούμε. Δεν το καταλαβαίνεις. Μέχρι τώρα δεν σου έχει λείψει τίποτα. Λοιπόν... Μην του μιλάς ουρανία. Ο γιος σου θέλει να γίνει Ολυμπιονίκης. Το θεωρείς απίθανο? Όχι απίθανο. Ηλίθιο. Ξέρεις τι θα καταδείσεις. Να σου πω εγώ. Στα πανηγύρια να σπάς αλυσίδες και έπειτα να περιφέρεις δίσκο. Σαν το Τζίμι, το τίγρη. Έχει δίκιο ο πατέρας σου, Σπύρο. Γιατί δεν θέλεις να το παραδεχτείς τέλος πάντων, Γιατί θέλω να αποφασίζω εγώ για τον εαυτό μου. Δεν έχω αυτό το δικαίωμα. Φυσικά και το έχεις. Αλλά έξω από αυτό το σπίτι. Πέτρο, σε παρακαλώ, μη συνεχίζεις, σταμάτα. Μη φοβάσαι. Αυτό το σκοπό έχω να κάνω. Να μην συνεχίζω να πληρώνω για το φαΐ, τα ρούχα, το καντζιλίκι του. Το κορόιδο πέταρε. Εντάξει πατέρα, κατάλαβα. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Άφησε τον. Ίσως έτσι να είναι καλύτερα για όλους μας.